25 Ιανουαρίου 1944. Το φερόμενο Σύμφωνο Καριδιών Έδεσας. Υπογράφτηκε μεταξύ των αντιπροσώπων του ΕΑΜ, του Κομμουνιστικού Κόμματος Ιουγκοσλαβίας και του Σλαβομακεδονικού Εθνικού Απελευθερωτικού Μετώπου. Στις αρχές του 1944 όλα έδειχναν πως οι κατοχικές δυνάμεις θα αποσύρονταν σύντομα από την Ελλάδα. Το κύριο μέλημα των γερμανικών δυνάμεων ήταν η ασφαλής αποχώρησή τους από το ελληνικό έδαφος με όσο το δυνατόν λιγότερες απώλειες. Οι βουλγαρικές δυνάμεις θα παρέμεναν στη Βόρεια Ελλάδα προσπαθώντας να την εκβουλγαρίσουν. Παρομοίως οι Ιουγκοσλάβοι του Τίτο προσπάθησαν να διευρύνουν τα εδαφικά όρια της δικής τους Μακεδονίας. Εν τω μεταξύ, οι δυνάμεις του Ελληνικού Απελευθερωτικού Μετώπου, γνωστού με το ακρονίμιο ΕΑΜ, είχαν τον πλήρη σχεδόν έλεγχο κυρίως των ορεινών περιοχών, κυρίως της Δυτικής Μακεδονίας, της Υπήρου και της Αττικοβιωτίας. Έτσι, σαν σήμερα πριν από 80 χρόνια, στις 25 Ιανουαρίου του 1944 οι εκπρόσωποι του ΕΑΜ, του Κομμουνιστικού Κόμματος Ιουγκοσλαβίας και του Σλαβομακεδονικού Εθνικού Απελευθερωτικού Μετώπου, γνωστό ως ΝΟΦ από το ακρονίμιο της σλαβικής ονομασίας Σλάβτζαν Μακεντόνσκι Ναρόντνο Οσλομποντιτέλεν Φρον, φέρεται να υπέγραψαν ένα σύμφωνο που προέβλεπε, μεταξύ άλλων, η Αλμοπία, μία περιοχή στα βόρεια της Έδεσας, τα Γιαννιτσά, η Έδεσα, η Εορδαία, η Καστοριά, το Κιλκής, η Παιωνία δηλαδή. Σχεδόν ολόκληρη η περιοχή του σύγχρονου κράτους της Βόρειας Μακεδονίας και η Φλόρινα να εκχωρηθούν στη ζώνη δράσης του ΣΝΟΦ. Ακολούθως το ΣΝΟΦ, αφού θα έλεγχε πλήρως τις παραπάνω περιοχές, θα είχε τη δυνατότητα να επεκτείνει τη δράση του. Αντιστοίχως, οι βουλγαρικές δυνάμεις κατοχής της Μακεδονίας αναλάμβαναν την υποχρέωση να κυριεύσουν τα αστικά κέντρα από όπου θα υποχωρούσαν οι εθνικοσοσιαλιστικές δυνάμεις των Γερμανών και εν συνεχεία θα τα παραχωρούσαν στο ΕΑΜ. Το ΕΑΜ και το ΣΝΟΦ συμφώνησαν στην αποκοινού δημιουργία ενός αυτόνομου μακεδονικού κράτους τύπου Σοβιέτ υπό την προστασία της Μόσχας. Το παραπάνω άρθρο της συμφωνίας έχει χαρακτηριστεί από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδα σαν προϊόν της βρετανικής προπαγάνδας. Επιπλέον, οι βουλγαρικές δυνάμεις θα κατέδιδαν στο ΕΑΜ κάθε Έλληνα κάτοικο της περιοχής ελέγχου τους, για τον οποίο θα υπήρχαν υποψίες ότι ήταν φανατικός αντικομμουνιστής. Παρομοίως και το παραπάνω άρθρο της συμφωνίας έχει χαρακτηριστεί από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδα σαν προϊόν της βρετανικής προπαγάνδας. Ως σημαία του αυτόνομου μακεδονικού κράτους θα καθιερώνονταν τα βουλγαρικά χρώματα με αντίστροφη φορά και με την προσθήκη ενός κόκκινου άστρου στο κέντρο. Στο πλαίσιο της ίδιας συμφωνίας, προβλεπόταν η συγκρότηση μιας διεθνούς μεραρχίας στο Καϊμακτσαλάν από βούλγαρους αξιωματικούς για την ενίσχυση του ΕΑΜ και του ΣΝΟΦ. Η φερόμενη αυτή συμφωνία λέγεται ότι τέθηκε σε ισχύ σχεδόν αμέσως μετά από τη σύναψή της. Το γεγονός είναι ότι την ίδια χρονική περίοδο συμμορίες του ΣΝΟΦ ξεκίνησαν να δρουν μαζικά στην Καστοριά και στη Φλόρινα, ενώ στο Καϊμακτσαλάν και στο Όρος Πάικο οι Βούλγαροι ξεκίνησαν εκαθαρίσεις του ελληνικού πληθυσμού με τη δικαιολογία ότι ήταν αντικομμουνιστές. Ο αντιπρόσωπος του ΕΑΜ που φέρεται να υπόγραψε την παραπάνω συμφωνία ήταν ο Ανδρέας Τζίμας, που χρησιμοποιούσε το ψευδόνυμο Βασίλης Αμαρινιώτης. Αυτός ήταν πολιτικός κρατούμενος στην εποχή της δικτατορίας του Μεταξά και απελευθερώθηκε μετά από την κατάληψη της χώρας από τις δυνάμεις του Άξονα το 1941, κατόπιν αιτήματος της βουλγαρικής κυβέρνησης προς τις εθνικοσοσιαλιστικές αρχές της χώρας. Σχεδόν αμέσως μετά από την απελευθέρωσή του, ο Τζίμας πρωτοστάτησε στη συγκρότηση της νέας Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και υπήρξε ο άνθρωπος που ουσιαστικά διόρισε τον Θανάση Κλάρα, γνωστό ως Άρη Βελουχιώτη, στη διοίκηση του Ελλάς το 1942. Σχετικώς με τον Τζίμα, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ισχυρίζεται ότι αυτός ενήργησε αυτοβούλος και πως περιέπεσε σε δυσμένη από την ηγεσία του κόμματος μετά από την υπογραφή του φερόμενου Συμφώνου των Καριδιών. Ωστόσο, ο Τζίμας εκπροσώπησε και πάλι το ΕΑΜ σε σχετικό συνέδριο στη Ιουγκοσλαβία, ζητώντας την έξωθεν ενίσχυση των Ελλήνων κομμουνιστών λίγο πριν από το ξέσπασμα των Δεκεμβριανών το 1944. Ως εκπρόσωπος του Κομμουνιστικού Κόμματος Ιουγκοσλαβίας στο φερόμενο Σύμφωνο Καριδιών υπέγραψε ο υπολοχαγός Κάλτσεφ. Σχεδόν 2 μήνες πριν από την υπογραφή του φερόμενου Συμφώνου των Καριδιών, οι σύμμαχοι ηγέτες είχαν συμφωνήσει στην Τεχεράνη όπως τα Βαλκάνια τεθούν υπό τη Σοβιετική ζώνη επιρροής με εξαίρεση την Ελλάδα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ισχυρίστηκε ότι δεν είχε λάβει γνώση για την εξαίρεση της Ελλάδας, αλλά η Μόσχα το διέψευσε. Όσον αφορά το ΣΝΟΦ, στα χρόνια της κατοχής σλαβόφωνες συμμορίες φύλλα προσκύμενες στη βουλγαρική κυβέρνηση συνεργάστηκαν με τις εθνικοσοσιαλιστές γερμανικές δυνάμεις της Βόρειας Ελλάδας και ίδρυσαν την οργάνωση Οχράνα, που στα ελληνικά σημαίνει προστασία. Επικεφαλής της Οχράνα τέθηκαν αξιωματικοί του βουλγαρικού στρατού. Όταν διαφάνηκε η ήττα της εθνικοσοσιαλιστικής Γερμανίας, τα περισσότερα μέλη της Οχράνα μεταπήδησαν στο εαμικής προέλευσης ΣΝΟΦ, υιοθετώντας τις κομμουνιστικές πεποιθήσεις που ουσιαστικά αυτό εξυπηρετούσε τα συμφέροντα του Τίτο. Το ΣΝΟΦ πολεμήθηκε από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας και τελικά διαλύθηκε τον Μάιο του 1944, οπότε ιδρύθηκε το ΝΟΦ από το ακρονίμιο Νεραντνόου Oslo Banditland Front, που είχε έδρα τα Σκόπια και σκοπό τη σοβιετοποίηση της Μακεδονίας του Αιγαίου.
Αξίζει δε να σημειωθεί ότι ένθερμος υποστηριχτής του φερόμενου Συμφώνου των Καριδιών ήταν ο Βρετανός λοχαγός Evans που δρούσε ως σύνδεσμος της στρατιωτικής Βρετανικής αποστολής με το 28ο Σύνταγμα του Ελλάς. Ο Evans ήταν ένθερμος υποστηριχτής του πανσλαβισμού παρά τις αντίθετες εντολές του Λονδίνου, ενώ αργότερα έλαβε μέρος σε διάφορες συνδιασκέψεις του ΣΝΟΒ.